Πόσο respect έχω σε αυτά τα παιδιά. Δεν το κατανοείτε. Για να δούμε. Test your limits λοιπόν versus different dimension. Game number 5. Πέμπτο δεν είναι. Τέταρτο, συγγνώμη. Game number 4. Όχι. Τέταρτο καλό το είπα. Game number 4. Είναι τέταρτο, τρίτο. Είναι τέταρτο φαινομενικά. Αλλά τέταρτο ουσιαστικά πιάνετε. Let's do this. Για να δούμε. ADT οι οποίοι 2 φορές μέχρι στιγμής έχουν προσπαθήσει να μπουν πολύ επιθετικά. Να δούμε αν θα το ξανακάνουν. Test your limit. Ως Demacia κάνουν ακριβώς το ίδιο που κάνανε και πριν. Ανοίγονται, πιάνουν όλες τις εισόδους του jungle και πάνε 2 μαζί να βάλουν ένα γρήγορο ward στα Wraith. Ενώ οι Different Dimension έχουν κάνει ένα πολύ ωραίο κύκλο πηγαίνοντας προς το πάνω bush. Δεν ξέρω αν έχει καταφέρει να τους δει εκεί. Πέρα, ο οποίος τους βλέπει και αναγκαστικά θα πρέπει να κάνει back. Ο Ezreal είναι στο bottom lane, αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούν να κάνουν engage. Είναι 4-5 και λείπει και το AD. Για να δούμε λοιπόν πώς θα συνιστεί. Ρίχνουν και ένα binding εκεί για να καλύψουν το χώρο, ώστε να μπορούν να βάλουν το ward. Είναι πολύ σημαντικό ότι στο προηγούμενο τουρνουά, στο προηγούμενο All Stars, είχαν φάει ένα first blood έτσι, πηγαίνοντας να βάλουν το ward. Ακριβώς. Και ακριβώς στο επόμενο game έκανε ο Γαλατάς τη slow bind απλά για να καλύψει το συμπαίκτη που πήγε να αφήσει το ward. Και βλέπουμε ότι πλέον είναι standard κίνηση για τις Test Your Limits. Το πάθανε μία φορά, δεν θα το ξαναπάθανε ποτέ. Πολύ πολύ σωστή παρατήρηση, να το πω και εγώ βασικά. Γιατί ήταν όχι μόνο να το πω ναυάγιο, μεγάλη ατυχία θα το έλεγα. Αλλά δείχνει αυτό που έλεγες πριν, το πόσο adaptable είναι αυτή η ομάδα και μαθαίνει από τα λάθη της. Αλλά λοιπόν είδαμε κάτω που ίσως μια φορά, πήραν το μάθημα και το έχουν κρατήσει μετά και τη συνέχεια όλων στο games. Ξεκινάνε λοιπόν τα jungle. Artist το οποίο θα πάει για το blue buff. Θέλω να δω αν αυτή τη φορά θα κρατήσει το smite. Το κρατάει. Έτσι, ήταν hard το pull από τους συμπαίκτες του. Τον είχαμε δει και κάτι αρκετά points, ο Γκάρα από την πλευρά του. Το ίδιο ισχύει για τον Γκάρα. Έτσι. Είναι μια τεχνική την οποία βλέπουμε να συμβαίνει συχνά για να μπορούν να πάρουν γρήγορα και τα 2 buff και να βγουν και gang. Εν τέλει, συνειδητοποίησα γιατί με τα πολλά, γιατί πήρε heal κάτω. Το cleanse δεν θα τον βοηθούσε ενάντια στο mastermind, στο knockup και στο headbutt δηλαδή. Ακριβώς. Επομένως μια αμυντική καλή επιλογή είναι ένα heal. Εντάξει, για kills παραπάνω. Παράλληλα με το heal της Όνα. Σίγουρα ο συγκεκριμένος παίκτης έχει ένα πολύ ωραίο advantage στο lane του όσον αφορά τα key points. Για να δούμε. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε τα route που θα ακολουθήσει αυτή τη φορά ο Lee Sin και πώς θα επιλέξει να γκανκάρει. Θα μου κάνει δεν ξέρω, είναι πολύ περίεργος να δω αν θα επιλέξει να αλλάξει playstyle, μήπως πάει κάτι πιο συντηρητικό, καθώς πριν πήγε πάρα πολύ aggressive και ρίσκαρε. Να δούμε τον Γκάρα ο οποίος παίρνει το πλέον. Έχει μείνει χωρίς μάνα, αλλά αυτό δεν τον απασχολεί. Τον έβλεπε εκεί πάντως ο Lee Sin, καθώς υπήρχε το ward. Για να δούμε, θα δούμε. Στο bottom lane τα πράγματα πανίσχα. Farm, that's the name of the game. Αλλά ακόμα είναι πολύ νωρίς το παιχνίδι. Βλέπουμε ότι οι δύο Limits δεν κάνανε τη γνώστη τους switch laning και όλα αυτά που κάνουν. Τις τρελίτσες τους. Για να δούμε τον Lee Sin, ο οποίος έχει πάει στο πάνω lane αυτή τη στιγμή, είναι πίσω από τον Olaf. Επιλέγει να μην κάνει κάτι, καθώς το wave έχει φτάσει μέσα στον πύργο και ο συμπαίκτης του για να μπορέσει να βοηθήσει θα έπρεπε να περάσει από ένα τεράστιο minion wave και να δεχτεί πάρα πολύ damage. Ταυτόχρονα γίνεται και το recall από τον Olaf. 4 λεπτά στο παιχνίδι, ήρεμα τα πράγματα. Στους δύο jungler, ο Artist προσπάθησε να κάνει κάτι, δεν τα κατάφερε. Ο Skarner έχει αποφασίσει ότι θα πάει για fast leveling, να πάρει ό,τι περισσότερο μπορεί. Για να τους δούμε. Πάντως στην γενική γραμμή το παιχνίδι έχει ξεκινήσει με έναν ήρεμο ρυθμό. Δεν περιμένουμε ειδικά τους δύο Limits που είναι και πίσω αυτή τη στιγμή να κάνουν κανενός είδους τρέλα. Τους περιμένουν να παίξουν as solid, as a freaking cement wall για την ακρίβεια. Και αυτό είναι και το trademark playstyle που θέλω εγώ προσωπικά να βλέπω. Στο farming καμία ουσιαστική διαφορά μέχρι στιγμής. Με μοναδική έτσι. Τώρα μπερδεύτηκα, νομίζω ότι η Lee Sin ήταν top και λέω με G. Αλλά τελικά απλά έχει πάει στο top μια βόλτα να παίξει λίγο το συμπαίκτη με τον Πρόλα. Όντως υπάρχει μια μικρή διαφορά του Malphite
παίρνει στον Όλαφ. Αχα. Κατά τα άλλα 29 για την Οριάννα, 31 για την Μοργκάνα, 31 για τον Έστραλ, 33 για την Caitlyn. Είναι αρκετά κοντά, γι' αυτό φαίνεται κιόλας. 200 μόνο gold χωρίζουν αυτή τη στιγμή τις δύο ομάδες. Παλατάς εδώ βλέπουμε στο μηδέν ξεφύγει από μάνα. Για να δούμε. Γκάρα τρώει πάρα πολύ ζημιά. Θα πετύξουν και δύο παίκτες normal fight. Είναι και ο Λυσίν εκεί πέρα. Θα τον κυνηγήσουν μέσα στο τάρι ή μήπως όχι. Σκάει το true damage και back από του Χάρο τα δόντια. Και πάλι το top lane είναι το έδαφος για τη μάχη με τον Artist να καραδοκεί για μία ακόμα φορά. Αυτή όμως δεν του έκανε το χατήρι, δεν κατάφερε να πάρει το kill όπως στο προηγούμενο game. Για να δούμε πόσο θα του κοστίσει αυτό στη συνέχεια του juggling του, καθώς νομίζω ότι ο τρόπος που παίζει αυτός ο παίκτης βασίζεται σε ένα γρήγορο επιτυχημένο gang. Για να δούμε. Πολύ σημαντικό το πώς θα κυλήσει το παιχνίδι στην αρχή. Το early game ή το laning phase για την ακρίβεια στο League of Legends είναι πάρα πολύ σημαντικό, καθώς σου δίνει τα πολύτιμα minions και ένα σίγουρο income. Πώς να σκάτσεις πάρα πολλά, αρκεί να νικήσεις τον αντιπαλό στο lane σου. Αυτό ήδη σε φαίνεται λίγο στο top lane, όπως ακριβώς είπες, μαζί με την βοήθεια λίγο του Λυσίν, συν 10 για τον Malphite. Ενώ επίσης στο mid βλέπουμε μια μικρή διαφορά. Η Morgana 49 αντι 38 της Οριάννας, η οποία είναι και ένας εξαιρετικός funny character και μου κάνει λίγο εντύπωση. Ισχύει αυτό, απλά ο Γαλατάς είχε ξεμείνει από μάνα νωρίς. Τώρα ήρθε η ώρα του Βολτζίνα. Και πάλι ο με δεύτερη γύρα κυνηγάνε τον Ανανάμελση και Μανία. Όχι. Άλλη μια φορά. Ήταν αρκετά κοντά στο tower. Δεν τα κάνουμε back. Πάντως, τρεις προσπάθειες ουσιαστικά του Λυσίν στο πάνω lane. Το μόνο που έχουν εδώ στο συμπαίχτη είναι 10 κρυ διαφορά. Το οποίο δεν είναι κάτι ιδιαίτερα σημαντικό. Αλλά και ο ίδιος ο Λυσίν δεν έχει μείνει πολύ πίσω. Όπως τον βλέπουμε. Βολτζίν δέχεται αρκετή ζημιά και πέρα από τον Γαλατά, ο οποίος είναι vicious με την Οριάννα. Κόψει 40% της ενέργειας του πολύ γρήγορα. Και δεν έχει και μάνα ο Βολτζίν. Έχεις απόλυτο δίκιο. Τώρα πήρε λίγο με το level up. Βλέπουμε και τον Λυσίν ο οποίος έρχεται από το top. Όχι. Νομίζω ότι ερχόταν να τον απαλλάξει λίγο από το σκοπέτο στο lane του και να το κρατήσει λίγο το lane, να το βοηθήσει. Να δούμε αν θα το δώσει στο μπλε. Αυτό είναι μια καλή ερώτηση. Σίγουρα με την πρώτη ευκαιρία. Νομίζω πρέπει να το δώσει. Είναι κάτι που χρειάζεται πάρα πολύ από την Morgana. Για την ακρίβεια, να που και που Camboy δεν κάνει και λάθος. Να το εδώ πέρα λοιπόν ο Λυσίν έρχεται να να απαλλάξει λοιπόν τη Morgana, να την αφήσει να γυρίσει πίσω, να κινήσει το μάνα της και να επανέλθει η Δημήτρη στο lane της μαζί με λίγα ψωνάκια. Τι πήρε, 2 Torrents Ring, full aggressive όπως είδαμε και πριν, μάλλον από ό,τι φαίνεται. Για να δούμε πώς θα συνεχιστεί. Ο Artist παίρνει και λίγο XP από το mid lane. Χωρίς να το στερεί από το συμπαίχτη του, βλέπουμε φεύγει με τη μία. Και τώρα πάει για να του δώσει το μπλε. Πολύ ωραία, μας αρέσει. Εγώ προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ να το βλέπω αυτό. Πραγματικότητα. Επίσης ο Λυσίν είναι ένας παίκτης ο οποίος δεν έχει μάνα. Οπότε είναι ουσιαστικά σαν να παίρνει το μισό buff άμα το έπαιρνε. Μόνο και μόνο για τα cooldowns. Είναι κρίμα. Θέλετε να πάει στον ήρωα ο οποίος έχει και μάνα. Εδώ ο Γαλατάς καθαρίζει το Wraith Camp των αντιπάλων. Πολύ kinky και πολύ ωραίο. Για να δούμε αν θα τον κυνηγήσουν τελικά. Καθώς έχει κάνει κίνηση και ο Malphite. Βλέπω έτσι ένα περίεργο τρίγωνο εκεί πέρα. Πρόλα Φοριάννα Σκάρνερ και ένα Malphite στη μέση sandwich. Έρχονται από πίσω όμως και Morgana και ο Λυσίν. Προσπαθήσουν και θα τους κάνουν deny. Προς το παρόν το μπλε buff. Συνεχίζει λίγο ο Warrior Lady. Έχει φτάσει η Morgana, έχει φτάσει και ο Λυσίν. Νομίζω ότι τους διώχνουν σχετικά εύκολα. Και είναι 3 εκεί πέρα. Νικάνε το contest και παίρνει και ο Artist δεύτερο μπλε. Μια χαρά. Πολύ δυνατή η DD και πολύ σημαντικό να παίρνεις τα objective των αντιπάλων του και πόσο μάλιστα όταν είναι αυτό το μπλε και είναι τόσο πολύτιμο, ειδικά για το mid lane. Ο Artist για μία ακόμα φορά έχει επιλέξει να παίξει αρκετά επιθετικά, το βλέπουμε και από τα items του αυτό, καθώς έχει παίξει ένα longsword και ένα vampiric scepter. Ενώ από την άλλη μεριά ο Skarner, λογική κίνηση, προτιμώντας mobility bota για να βγάζει καλύτερα, να μπορεί να τοποθετείται καλύτερα για να κάνει την ult του, καθώς έχει πάει και το Philosopher's Stone. Ένα Gold per 5 item και βλέπουμε για μία ακόμα φορά, όχι, αυτή τη φορά υπάρχει ένα Gold per 5, στο Malphite όμως. Ωραία, σωστό, αυτό είναι το top lane. Πάντως 0-0-0-0 παντού βλέπεις, 0 kills, 0 deaths, 0 assists και για τις δύο ομάδες. Είμαστε στο 10ο λεπτό και παρατηρήστε πόσο ψύχρεμα παίζουν ειδικά οι ομάδες των Test Your Limits. Λίγο όμως ηρεμία και το μοναδικό πράγμα που θα είναι το ίδιο κρύο με το αίμα των Test Your Limits. Θα είναι ίσως τα θέρματα των θεατών μας, όπως βλέπω διάφορες φάσεις που κάθονται και δαγκώνονται πραγματικά, αλλά δεν ξεκολλάνε και βλέπουν στη γιγαντοοθόνη μας αυτό το υπέροχο τουρνουά
Ο Τζιν θα δεχτεί αρκετή ζημιά Δεν από μπορεί. το Γαλατά και ένα τσαρούχι με το binding του. Και τώρα Ενώ υπάρχει μια κινητικότητα στο κάτω lane, καθώς έχει φτάσει ο Σκάρνερ. για να δούμε το direct camera μας λέει Don't worry guys. Έχετε και όλοι εσείς από πάνω. Ίσως το Γαλατά όμως θα παίζετε στο mid. Και καθώς ο Boltζίν θα ορμήξει στο Γαλατά, θα το σκάσει στο ignite, θα κάνει back όμως καθώς δεχόταν τεράστια ποσά ζημιάς από το tower. Και νομίζω ότι παραλίγο να το τζάκωνε εκεί πέρα. Παραλίγο, αλλά πρόλαβε να μπει όσο καλύτερα μπορούσε πίσω ο Γαλατάς. Πήρε έτσι το άκρο από το Tower Morgana, δεν άντεξε παραπάνω από 2 Tower Hit, μαζεύτηκε να μην δώσει τελικά αυτό στο FB. By the way, θέλω να πω ότι είναι από τις πρώτες φορές που βλέπω τόσο πολύ στην πίεση να είναι οι Test Your Limits. 2 First Blood παραλίγο να δώσουν. Είναι νομίζω πρωτοφανές το συγκεκριμένο φαινόμενο. DD είναι μια ομάδα πολύ επιθετική, εκμεταλλεύεται το early game της και πιέζει τους Teal. Εκεί είναι που πρέπει να πιέσει αυτή την ομάδα. Δεν πρέπει να τους αφήνεις να παίρνουν το πλεονέκτημα σε καμία περίπτωση και το έχουμε δει άλλοτε και παλιότερα αυτό. Με το πρώην squad των Pentakill σε κάποια τουρνά που τους είχε πιέσει πολύ στο early game και δεν τους έχει αφήσει καθόλου χώρο για να παίξει το παιχνίδι τους. Το ίδιο ουσιαστικά κάνουν τώρα και οι DD, πιέζοντας όσο μπορούν. Και τη δουλειά αυτή δεν θα μπορούσε να την κάνει καλύτερα κανένας άλλος από έναν πολύ επιθετικό Lee Sin στο jungle. Και βλέπουμε τώρα πως και πάλι έχουν μπει μέσα στην αντίπαλη ζούγκλα. Πολύ σωστό. Για να δούμε λοιπόν πώς θα κρίνει το παιχνίδι. Όλο αυτό το πράγμα σε συνδυασμό με το να μην έχει μείνει πίσω η ομάδα στα farm, όλη δηλαδή αυτή η επιθετικότητα, το κυνήγι. Πολύ σημαντικό για να δούμε έναν Ανάς ο οποίος ίσως να κάνει την κίνηση του ενάντια στον Sniper. Του ρίχνει και τη ζημιά. Δεν θα κάνει καμία απολύτως τρέλα. Θα το ρίξει στο 60% της ενέργειάς του και πίσω back. Αυτό που θέλω να πω πριν σε αφήσω να συνεχίσεις ήταν ότι έχουν όλο αυτό το aggression, όλο αυτό το awareness και το aggression γύρω-γύρω στο χάρτη, χωρίς να μένουν πίσω στο creeping, στα minion scores και είναι πολύ σημαντικό. Ακριβώς, ο Άρτης προσπαθεί για μία ακόμα φορά να γκανκάρει. Περίεργο είναι το warding εκεί. Βλέπουμε τους different dimension οι οποίοι έχουν βάλει δεν ξέρω κι εγώ πόσα λεφτά σε wards μέσα στο αντίπαλο jungle. Έχουν γορδάρει τα πάντα. Τσεκάρετε λίγο και το map για το λόγο του αληθές. Κοιτάξτε DD. Πραγματικοί δυναμίτες παιδιά με το warding. Ο Τζιν δεν έχει καταφέρει να πιάσει κάποιο καθοριστικό binding. Μένει με ulti όμως τώρα στο Γαλατά. Γαλατάς τρέχει να ξεφύγει πηγαίνοντας προς τους συμπαίχτες του. Είναι και ο Γκάρα εκεί. Έρχεται και ο Άρτης εκεί πέρα, θα ρίξει και τη ζημιά και όμως και ο Γκάρα ο οποίος έχει αρπάξει τον Άρτης και πρώτο αίμα ο Άρτης. Το πρωτοπαλέκαρο λοιπόν το DD πέφτει θύμα του aggression του. Καθώς ήταν ο Γκάρα εκεί πέρα ο οποίος πολύ έξυπνα με το ulti το τζίμπησε και τον έστειλε κατευθείαν πίσω στον Nexus. Και τρέχουν τώρα κατευθείαν οι Test Your Limit για τον Δράκο. Είναι κοντά η Σόνα και η Μοργκάνα. Είναι αρκετά χαμηλά. Μόνο και μόνο από τα χτύπηματα του Δράκο Γκάρα. Αλλά και ο Mastermind Flash. Κυνηγάνε, Flash είναι από τον Γκάρα. Δεν έχει όμως το ulti του. Δυστυχώς. Ulti Σόνα και Flash out κατευθείαν. Αχα. Και για να δούμε. Δεν κατάφεραν. Πάντως τους έδιωξαν από τον Δράκο. Αυτό που ήθελαν να πετύχουν οι DD το πέτυχαν. Παραλίγο να γίνει τρελό snowballing εκεί πέρα. Νομίζω ότι στο Limits καταφέραν και πέρανε και αυτό το kill εκεί. Θα είχαμε πολύ μεγάλο πρόβλημα για το ομάδα του SGD. Καθώς το setup τους είναι, όπως είπες πολύ σωστά, πιο πολύ based στο early και laning phase. Θέλουν να έχουν ένα μεγάλο advantage στην αρχή, έτσι ώστε απλά να τελειώσουν το παιχνίδι όσο πιο νωρίς μπορούν. Ακριβώς. Τώρα με την Caitlyn κάτω είναι πολύ δυνατή στο lane. Αχα. Η Morgana εντάξει, στα teamfights νομίζω ότι έχει μια από τις καλύτερες όλες στο παιχνίδι. Forgiven πάντως number one στο minion score, δεν περιμέναμε τίποτα λιγότερο. 131 minions, έναντι 115 του αντιπάλου, το οποίο δεν τα πάει καθόλου άσχημα. Not bad. Never think twice. Και η Caitlyn πολύ καλή. Και βλέπουμε και πέρα πώς ανεβαίνει το ένα creep μετά το άλλο. Τον κάσα δευτερόλεπτα, δεν πρέπει να χάσει ούτε ένα από το συγκεκριμένο wave. Και βλέπουμε τους Tokyo Limits οι οποίοι σπαμάρουν στο top lane. Ίσως να πάνε προς τα πάνω. Κάνουν μια βόλτα. Σε νεκρό χρόνο και βρίσκουν ανοιχτό το Δράκο. Πολύ ωραία κίνηση. Nice. Αυτό λοιπόν η κίνησή τους θα τους φέρει μόλις 200 χρυσά πίσω από τους αντιπάλους τους. Πολύ σημαντικό. Το έχουμε πει και το ξαναλέμε. Το League of Legends είναι ένα παιχνίδι το οποίο πολλοί το κατακρίνουν για το σχετικά linear μέτα του. Εγώ είναι από τα πράγματα που μου αρέσουν πλέον ότι έχει strategic points και άμα παίξεις με βάση το strategy μπορείς να κάνεις τη διαφορά στο παιχνίδι και όχι ακριβώς με το να γίνει απλά ένας παίκτης τεράς. Πολύ σωστά και φαίνεται αυτό. Καθώς εκτός από το AD carry το οποίο με τα μανία όλοι προσπαθούν να το ντύσουν γιατί βγάζει και το περισσότερο damage ένα δευτερόλεπτο, ειδικά στο late game. Εννοείται. Όλοι οι άλλοι προσπαθούν
συνδυαστικά να βγάλουν damage και tank Μαζί. όλοι μαζί. Ακριβώς. Βλέπουμε πώς είχε γίνει μόδα μια περίοδο. Και ακόμα υπάρχει δηλαδή. Το Abyssal στους μάγους γρήγορα τα realize, tank και μάγια ας πούμε στο mid lane. Γιατί όχι. Βλέπουμε και πάρα πολλούς κάρθους, by the way, με τα Rods of the Ages. Και, by the way, τρίτο Heart of Gold για τους DD. Οι οποίοι άλλαξαν μυαλά. Άλλαξαν μυαλά, μ' αρέσουν. Καθώς και αυτό που μου αρέσει είναι ακριβώς ότι κάνουν adapt στο strategy των αντιπάλων τους, παίζουν έξυπνα και είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτό ίσως να έχουν τα αποτελέσματα που έχουν μέχρι στιγμής στο συγκεκριμένο tour. Με πάει πάρα πολύ καλά. Η αλήθεια είναι ότι η Different Dimension είναι μια ομάδα η οποία είναι γνωστή τουλάχιστον στο tag τους πάρα πολύ καιρό, σχεδόν 1,5 χρόνο. Ισχύει. Δεν μπορούσαν να έρθουν στο προηγούμενο Invitation, αλλά ήρθανε μία και καλή τώρα. Ακριβώς και φτάσαμε μέχρι τους τελικούς. Έχουν λοιπόν ήδη εξασφαλίσει 500 ζεστά ευρωδάκια και παλεύουν στα ίσια τους Tesio Limits για 1500 για την ακρίβεια. Είναι μόλις ένα game μακριά. Ακριβώς και δεν είναι. Ο Βολτζίν εκεί μέσα δέχεται αρκετή ζημιά από τον Γαλατά, ο οποίος από ό,τι φαίνεται σιγά σιγά βρίσκει την ισορροπία του στο mid lane. Όσο στο top lane βλέπουμε τον Άτζο ο οποίος έχει αλλάξει για λίγη ώρα να κρατήσει από τον Malphite, ο οποίος είναι κάτω και από ό,τι φαίνεται κάνει counter jungling. Για να δούμε τώρα Malphite με Morgana τι θα κάνουν εκεί στο mid, γιατί μαζεύτηκαν. Πάντως ο Artist εκεί πάνω προς το παρόν. Μια ult από το Forgiven για να πιέσει. Έχει χρόνο να περάσει κάποιο damage στον πύργο. Vol'jin τώρα που θα κάνει το recall. Ο Artist μένει πάνω. Ίσως για να λεβελάρει. Δεν ξέρω αν είναι σοφό αυτό που κάνει. Να πλησιάσει εκεί τον Brolaf. 3 level κάτω. He's being manhandled που λένε και οι ξένοι. Πάει Brolaf, δεύτερο true damage. Τσεκούρι. Αυτό τρέχει κιόλας. Γρήγορα. Για να δούμε. Πω. Ευτυχώς ο Άτς κάνει το ult εκεί πέρα και διώχνει. Είναι βουτάει ο Malphite, είναι ο Νάιβερ εκεί μέσα. Για να δούμε αν θα καταφέρει να τσακώσει τον Ανανά. Όχι. Ωραίο το τσεκούρι. Back και έρχεται και ο Γκάρα. Για να δούμε. Artist έχει γυρίσει τώρα λίγο να χιλάρει στο jungle. Αλλά δεν νομίζω ότι θα ξαναπάει στο lane. Olaf τον είδαμε πριν να ανοίγει ult για να κατεβάζει το κεφάλι και να τρέχει μακριά. Αχα. Να ένα binding. Ωραίο το binding από τον Vol'jin στο Γαλατά. Η ζημιά καλή, 30% και συνέχεια στο mid lane. Πάντως πολύ ήρεμα τα πράγματα, ένα μόνο kill. Πολύ μικρή διαφορά στο gold, 600 gold. Αυτή έχει προκύψει, είναι τα 400 το FB και λίγο άμα δούμε το farming. Το είναι στα 176 αυτή τη στιγμή ο Forgiven, συν 20 από τον αντίπαλό του με 156 minion. 156 έχει όμως και ο Γαλατάς στο mid, έναντι 148 του Vol'jin με τη Morgana. Στο jungle επίσης, όχι, στο jungle δεν έχει επίσης, 71 ο Skarner, 84 ο Artist, ο οποίος όλος περιέργως ενώ έτρεχε αρκετά πάνω κάτω, έχει καταφέρει να βγάλει πολύ καλό farming και αυτό Δείχνει μια κλάση κατά γνώμη, είναι αυτό που λέγαμε και πριν, ότι τρέχουν, κυνηγάνε, είναι aggressive και στο farming δεν έχουν μείνει επουδενή λόγω πολύ πίσω. Λίγο, ίσα μια ιδέα. Πάντως, Oracle υπάρχει πλέον και στους δύο jungler, μόλις το φόρεσε και ο Lee Sin. Words, η αλήθεια είναι ότι εκείνη η μανία που είχαν αντί να βάζουν εκατομμύρια words μέσα στο jungle πριν από μερικά λεπτά. Κάποια τελείωσαν, κάποια τα εξολοθρεύει τώρα ο Skarner, οπότε θα χάσουν αρκετό vision. Πολύ σημαντικό το πίσω παιχνίδι για την ακρίβεια. Για να δούμε. Για να δούμε. Πίσω από 12 λεπτών λοιπόν. 1-0 μπροστά στα kills ή τα δύο limits με το first blood το οποίο πήρανε. Αλλά είναι πίσω γιατί έχουν πάρει τον Δράκο. Άρα η διαφορά είναι μόλις 600 gold, 700 αυτή τη στιγμή. Κυρίως από το εξαιρετικό farming, plus 20 ο Ezreal και η Orianna από την πλευρά της, η οποία πήρε επιτέλους κεφάλαιο τη Morgana, όπως αναμένεται κιόλας. Ναι. Ένα μπλε ακόμα για την Morgana παραδίδει και ο Artist. Ενώ το ίδιο γίνεται αυτή τη στιγμή. Το βλέπουν βέβαια αυτό οι Different Dimension. Βλέπω δύο wards στην περιοχή του μπλε. Αλλά δεν μπορούν να κάνουν κάτι γι' αυτό. Να δούμε τώρα το Γαλατά, ο οποίος θα βγει στο mid lane. Εκεί είναι ο Artist που καθαρίζει και αυτός με τη σειρά του το vision από την αντίπαλη ομάδα. Ο Νάιφερ πρέπει να προσέξεις εκεί πέρα, διότι όσο armor και να έχεις πάρει με το Malphite, δεν σε σώζει το true damage του Brolaf. Νομίζω ότι το συγκεκριμένο παιχνίδι θα έχει την εξής τροπή. Κάποια στιγμή θα γίνει ένα massive fight και μια τις δύο ομάδες θα καταστραφεί. Έτσι φαίνεται. Η πίεση απλά κάνει build up. Απλά νομίζω ότι αυτό δεν συμφέρει του στυλ προς το παρόν. Θέλουν τον Όλαφ να βγάλει αντικείμενα
για να μπουν σε ένα μαζικό team fight. Έχει φτάσει το παιχνίδι στο 20 λεπτό, έχουμε δει μόνο ένα kill. Πολύ μετρημένες και οι δύο ομάδες. Παγωμένο game. Πάντως οι Teal έχουν το πλεονέκτημα που θέλουν. Μπορούν να πατήσουν πάνω σε αυτό, να χτίσουν μια διαφορά. Ξεκινάνε τώρα προς το Drake, καθώς παίρνουν και το κάτω tower. Το πρώτο tower του παιχνιδιού για την ακρίβεια. Τόση ώρα λοιπόν 20 λεπτά. Ένα kill και ένα tower. Για Και να τα δύο δούμε όμως εδώ. στο limits. Για να δούμε, πολύ ωραία, θα τσακώσουν τον Γκάρα εκεί πέρα και back όλη η ομάδα των DD. Δεν θέλουν να κάνουν το engage τώρα γιατί από πάνω ο Artist και είμαι σίγουρος ότι ο συγκεκριμένος παίκτης θα είναι super aggressive και θα ψάξουν πολύ σύντομα την κίνηση. Δεν πρέπει να το κάνουν αυτό εκεί. Τους μαζεύει ο Γαλατάς, τους διώχνει μακριά. Είναι πάνω ο Νάιφερ, δεν μπορούσαν να κάνουν το engage. Και όσο γίνεται όλα αυτά, ένας ωραιότατος Δράκος. Πολύ ωραίο η Ωρεάν εκεί πέρα. Τους τρόμαξε πάρα πολύ. Έκανε και massive ζημιά. Επίσης έχει πιάσει και ένα αεράκι το οποίο είναι λίγο παραπάνω νομίζω κρύο όπως περιμέναμε. So grab a fellow nerd για να μείνετε ζεστοί. 2.000 λοιπόν gold διαφορά υπέρ των 1,5 χιλιάρικο για την ακρίβεια για τους Station Limits οι οποίοι θα πάρουν άλλο ένα tower. Και σιγά σιγά χτίζουν ακριβώς έτσι όπως το κάνουν πάντα. Objective. Team fight win. Αυτό θέλουμε να λέμε από τους Station Limits. Αυτό είναι το παιχνίδι τους και αυτή τη φορά το παίζουν εξαιρετικά. Plus 20 λοιπόν στο mid υπέρ τους και plus 20 επίσης στο bottom lane. Ενώ στο top τα πράγματα είναι ακριβώς τα ίδια 154. Στην προηγούμενη κίνηση που έγινε έξω από το Δράκο, οι Teal νομίζω προσπάθησαν να κάνουν το initiate. Ήταν το flash από το Skarner. Πήγε να γραπώσει τη Morgana, γύρισε κατευθείαν τον banding και αυτό και μαζεύτηκαν οι DD. Αλλά ήταν περίεργο που ξεκίνησαν να πηγαίνουν στο Δράκο καθώς έλειπε ο Malphite. Αν είχαν κάτσει δηλαδή οι Teal να τους περιμένουν να ξεκινήσουν την fight, ίσως καθαρίζαν και εκεί το παιχνίδι. Αχα. Για να δούμε, θα δούμε. 22ο λεπτό του παιχνιδιού. Η ένταση it just keeps on building up. Και το δεύτερο tower, συγγνώμη, γιατί έχουν πάρει και στο top lane η DD. Θα γίνει πραγματικότητα, όχι, προτιμά να κάνουν back, είναι ο Γκάρα εκεί πέρα, έχει και το ulti. It's up, νομίζω, yep, it's up. Άρα φοβήθηκαν λίγο, κάνουν back. Οι DD δεν θέλουν να το ρισκάρουνε. Ούτε ένα hit δεν έχει μείνει ακόμα. Για να πέσει Κοιτάξτε πόσο σημαντικό είναι, δηλαδή πόσο έλεγχος υπάρχει όσο σε αυτήν την ομάδα, τόσο aggressive, αλλά παρόλα αυτά δεν κάθονται όταν νιώθουν ότι κινδυνεύουν να καταστραφούν όλοι μαζί. Νομίζω ότι αυτό που περιμένουμε ουσιαστικά είναι να φαρμάρει λίγο ανανάς για να επιδιώξουν και κάτι παραπάνω από απλά objectives ή rest limits. Νομίζω ότι όταν νιώσει εκείνος σίγουρος, τότε θα δούμε και την fight. Για να δούμε. Test your limit. Γκάρα, ο οποίος έχει το Oracles και πραγματικά έχει καταστρέψει καμιά 20 awards στον DD. Τα οποία, by the way, είναι και 12 gold, 13. Τα μαζεύει έτσι ο Γκάρα. Να βγάλει τα λεφτά του πίσω το Oracle. Καθώς είναι 30 minions back, ο Artist πολύ κινητικός και πολύ καλός farmer. Εξαιρετικός jungler, νομίζω ότι αρχίζει και μπαίνει σχεδόν top list για μένα. Πάντως, τουλάχιστον σε aggression. αλλά πάντως δεν του έχει βγει αυτή τη στιγμή το game όπως θα ήθελε. Έχει μείνει στο 0-0. Δεν έχει καταφέρει να βγάλει τα ganks, να πετύχει ό,τι πέτυχε στο προηγούμενο παιχνίδι. Αυτό δεν τον έχει πτωίσει καθόλου. Άλλοι Lee ίσως είχαν καταστραφεί αυτή τη στιγμή. Πάντως επιλέγει να κλείσει τη Mercury Bota, έχει και τη Χελώνα, πάει και για το Edge of the Legion. Είναι αρκετά καλά από resistance και hit points. Να δούμε και λίγο τα item των συμπαικτών του. Ο DD Warrior Lady στο πάνω lane έχει το Sunfire Cape, έχει κι άλλο ένα Chain Vest εκεί, πολύ armor. Έχει παίξει την Bota Penetration για να βγάζει κι αυτός λίγο damage, μάλλον αρκετούτσικο. Και Morgana με το Zonias, 2 Dora